Αν είμαστε πραγματικά και ουσιαστικά φιλάνθρωποι, έχουμε βγει από το καβούκι μας. Νομίζω ότι είναι το αντίθετο του εγωισμού και του εγωκεντρισμού. Έχουμε σε διάφορα σούπερ μάρκετ κουτιά και πολλοί άνθρωποι από εκεί βάζουν τρόφιμα. Πήγαμε έτσι μια ομάδα γυναικών, δειλά-δειλά, χτυπήσαμε την πόρτα, μας αγκάλιασαν αμέσως και μας δέχτηκαν με ευκολία. Μαζεύονται φάρμακα, όπως βλέπετε, τα οποία προέρχονται από τους συμπολίτες μας. Δεν θέλω να βλέπω παιδιά να μην μπορούν να πάνε εκδρομή για 2,5 ευρώ, που έγινε και την προηγούμενη εβδομάδα στο τάξη της κόρης μου. Δεν ζητούμε πιστοποιητικά και ανάγκη να μην έχει κάποιος, δεν θα στερήσει ένα πιάτο φαγητό. Εξάλλου, πολλές φορές περισσεύει και φαγητό και μπορούν να πάρουν και δεύτερο πιάτο όσοι θέλουν. Πήγαινα στην αγορά και καθόμουν και μου είπε μια κυρία ότι δίνει φαΐ στην αγορά απ' έξω. Πήγα και είδα ανθρώπους και τρώγανε και ερχόταν ο κύριος, ερχόταν εκεί πέρα και φέραν το φαΐ και τρώγαμε. Μες στο κρύο.